που άρχισαν να διαγράφονται με τη λήξη του πολέμου. Και πρώτα, με την αντίθεση απέναντι στα κινήματα στις αποικίες. Λευτεριά, λευτεριά, ουρανιοδόρο, λευτεριά τα νύχτεα, Μακεδόνες Μωραΐτες, Δημήτροτες Θεσσαλοί. Η παρέμβαση των Βρετανών στο αντιστασιακό κίνημα στην Ελλάδα δεν αφήνει αμφιβολίες. Εφόσον δεν υφίστανται στρατηγικοί λόγοι, το μειονέκτημα ότι θα ευρεθόμεν σχεδόν αντιμέτωποι με ασταθή και εχθρική Ελλάδα μεταπολεμικός, μου φαίνεται ότι υπερτερεί εις μεγάλων βαθμών των μειονεκτημάτων, ότι ενδεχομένως δεν θα είμαι εις θέση να κατά το εγγύς μέλλον. Κατά συνέπειεν, συνιστώ όπως ληφθούν άμεσα μέτρα δια να συντριβεί η ισχύς των ηγετών του ΕΑΜ Ελλάς και να αυξηθεί η δύναμη του Ζέρβα. Απέναντι σε αυτό το πρωτοφανέρωτο ξεκίνημα εθνικής ζωής, τι είχε να παρουσιάσει ο παλιός πολιτικός κόσμος που δεν είχε συνθηκολογήσει με τον άξονα? Μια ασφιχτική συνεργασία με τους Βρετανούς και μάλιστα σε σχέση ανισότιμη. Όμως οι εξόριστες κυβερνήσεις δεν ήταν μπλεγμένες μόνο στη Βρετανική αποικιοκρατία, βρίσκονταν και ανάμεσα σε έναν ξένο βασιλιά και μια κοσμοπολίτικη ολιγαρχία. Αν όμως η αντιπαράθεση των εξόριστων κυβερνήσεων προς το λαϊκό κίνημα στην Ελλάδα ξεκίνησε από την εξάρτησή τους, πώς φτάσαμε στη σύγκρουση? Γρήγορα η κυρίαρχη αντίθεση στην Ελλάδα αλληλεξαρτήθηκε με τις γενικότερες αντιθέσεις που άρχισαν να διαγράφονται με τη λήξη του πολέμου. Και πρώτα, με την αντίθεση απέναντι στα κινήματα στις αποικίες.
Αλλά η κυρίαρχη αντίθεση στον τόπο μας αλληλεξαρτήθηκε και με την διαγραφόμενη από τότε τάση απόθυσης του σοσιαλισμού. Δύο ντοκουμέντα, ένα διεθνούς ενδιαφέροντος και ένα για την Ελλάδα, με τον ίδιο στόχο και με μια μέρα διαφορά σύνταξης, είναι χαρακτηριστικά. Στέλνω δεν θα έχεις χώρο, θα έχεις σύνορα πλατιά. Στέλνω δεν θα έχεις χώρο, θα έχεις σύνορα πλατιά. Βρούμε λιώτες, Θράκες, Κρήτες, η πατρίδα σας καλεί. Βρούμε λιώτες, Θράκες, Κρήτες, η πατρίδα σας καλεί. Τι όνειρο ήτανε τούτο. Μιγδάλο, Μιγδάλο, πού είσαι? Τι φωνάζεις, Λιόλιο, τι έπαθες? Είδα ένα όνειρο σημαδιακό, ένα φουστανελάο σε εκεί απάνω. Χριστός και Παναγία. Φόρα και κόκκινη σκούφια. Σορκισμένος να Είχε και για τα γάλη στη μέση. αυτό το τρισκατά. Κοίτανε, λέει, ο Καραϊσκάκης. Έπαιζε κοιλιά σου από βράδυ Καραϊσκάκη, γι' αυτό θα τον είδες. Μωρέ, μίλαγα μαζί του, κουβέντιαζα, πώς να σου το πω. Θα σου ανέβει και λέω εγώ η Θέρμη στο μυαλό. Δεν είναι η μέρα μου σήμερα, αύριο θα με πιάσει. Έρχεται σε σύγκρουση με τα εξυφαινόμενα σχέδια. Οι πολλοί ή όλοι. Και ποιοι θα πειθαρχούν και σε ποιον. Ο μόνος συνδυασμός πειθαρχίας και ελευθερίας που θα έδινε την ολοκληρωτική και σωστή έννοια πειθαρχημένη ελευθερία που τόσο διατυμπανίζουν θα ήταν εκείνος όπου όλοι θα ήταν ελεύθεροι και όλοι θα πειθαρχούσαν. Αυτή η νέα ποιότητα του αγώνα μεταφερόταν αυτούσια και στο εθνικό ζήτημα. Ο πρεσβευτής των ΗΠΑ Μακβί, θέλοντας και μη, παραδέχεται αυτή τη νέα ποιότητα που δίνει η παρουσία του προλεταριάτου. Η Ελλάδα δημιούργησαν ποτέ προβλήματα στον βασιλέα Κωνσταντίνο. Έχει τώρα ξεκάθαρα συνειδητοποιήσει θέματα που δεν δημιουργούν. Που θα υποβοηθήσει τη φυσική αυτοκαταστροφή του ΕΑΜ Μελάς. Κι αυτό και ξένος φάσισμος, καθώ υπάρχει ο φάσισμος. Εμπρός λέει να σηκώστε γυμνές προφές, καθώ υπάρχει ο φασισμός, κι αυτό και ξένος φασισμός.